Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα όπου όλοι στην κοινότητα του κρύπτο ασχολούνται αυτή τη στιγμή. Το Pi Network. Το νόμισμα αυτό έχει δει μεγάλη ανάπτυξη τις τελευταίες ημέρες και αυτό προκαλεί πολλή συζήτηση. Για πρώτη φορά μετά από μήνες, το PiCoin έφτασε τα 1,39 δολάρια. Η ποσότητα των συναλλαγών έχει επίσης απογειωθεί. Συναλλαγές αξίας 1 δισεκατομμυρίου μέσα σε ένα 24ωρο. Το market cap είναι πλέον στα 7,8 δισεκατομμύρια. Παρατηρούμε παρόμοιες τάσεις σε meme coins και AI agent coins. Με άλλα λόγια, οτιδήποτε συνδεδεμένο με AI ή memes μπορεί να υποφεληθεί από την ανάπτυξη της αγοράς στις επόμενες εβδομάδες. Δείτε για παράδειγμα το Mind of Pepe. Το market interest έχει ανεβεί ξανά ακριβώς πριν την έναρξη. Το Mind token έχει πλέον ξεπεράσει τα 9 εκατομμύρια, αλλά το pre-sale τελειώνει σε μόλις 19 ημέρες. Παρ' όλα αυτά, το Mind of Pepe είναι μακριά από το market cap του δισεκατομμυρίου. Πίσω στο Pi Network έχουν επίσης εμπλακεί φάλαινες. Πρόσφατα, ένα μόνο wallet αγόρασε 70 εκατομμύρια Pi coins και τώρα κρατάει πάνω από 155 εκατομμύρια coins. Υπάρχουν επίσης πιθανότητες για exchange listing στις 14 Μαΐου. Τα μαθηματικά είναι απλά. Καινούρια listings φέρνουν περισσότερη ρευστότητα και αυτό συχνά εμπνέει εμπιστοσύνη σε ένα coin. Το Bitcoin είναι επίσης κοντά στο all-time high του και ενδεχομένως να επηρεάσει περαιτέρω τα πράγματα. Σημαντικό. Οτιδήποτε ανεβαίνει απότομα μπορεί επίσης να κατέβει απότομα. Πολλά coin επηρεάζονται από προσωρινή φήμη, αλλά χωρίς σταθερή ανάπτυξη, αυτή η φόρα συνήθως χάνεται. Κάτι εξίσου ενδιαφέρον είναι το τι συμβαίνει στα παρασκήνια. Η κοινότητα πιστεύει ότι ο Dr. Νικόλας Κόκαλης θα πάρει μέρος σε συνέδριο μεγάλων επενδυτών, όπου σημαντικές συμφωνίες ή συνεργασίες μπορεί να ανακοινωθούν. Μια θετική οικονομική προσέγγιση, όπως η πιθανότητα εμπορικής συμφωνίας μεταξύ Αμερικής και Κίνας, βοηθάει στην ανάκτηση της αυτοπεποίθησης στην αγορά. Οπότε, τι σημαίνει αυτό για εσένα ως επενδυτής? Αν μπήκες νωρίς, μπορεί να βγάλεις κέρδος. Ή να ποντάρεις την πιθανότητα ότι η βαβούρα για το exchange listing θα σπρώξει την τιμή ακόμη πιο ψηλά. Αν είσαι καινούριος, πρέπει να προσέχεις. Το να αγοράσεις τώρα που είναι πάνω από $1 είναι σίγουρα μεγαλύτερο ρίσκο από ό,τι ήταν πριν κάποιες εβδομάδες. Για τους miners είναι επίσης καλό σημάδι. Η αγορά αρχίζει να παίρνει το Pi στα σοβαρά και η κοινότητα μεγαλώνει. Και πάλι, μην περιμένετε τέτοιου είδους ορμή κάθε μέρα. Ετοιμάσου για αστάθεια και ακολούθα τη στρατηγική σου. Τι πιστεύεις, το Pi Network έχει πιθανότητες να γίνει listed στο Major Exchange? Και πόσο ψηλά μπορεί να φτάσει η τιμή του? Πείτε μας στα